έτοιμος να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Θα στείλει την μπάλα στην περιοχή. Κεφαλιά, το κάρι, ο Νέτο, γκολ! Γκολ ο Νέτο! Στέλνει το μάτς στο Κλεάνθης Βικελίδης. Υπάρχει Θεός στα πηγάδια. Από την κεφαλιά του Κάμπορα στο δοκάρι. Ο Νέτο από πολύ κοντά ισοφαρίζει, κάνει το 1-1 και στέλνει το παιχνίδι στο Κλεάνθης Βικελίδης. Το ακροτελεύτιο δευτερόλεπτο της παράτασης. Ο Άρης απαντάει, ο Άρης είναι εδώ, ο Άρης είναι ζωντανός και πηγαίνει το παιχνίδι στο Κλεάνθης Βικελίδης. Με αυτό το χρυσό γκολ του Ντάρζι Ντόλτσε Νέτο από πολύ κοντά. Από ένα ακόμη μαγικό χτύπημα του Μεριέμ, την κεφαλιά του Κάμπορα στο δοκάρι. Από πολύ κοντά ο Νέτο ισοφαρίζει σε ένα παιχνίδι που θα θυμόμαστε για χρόνια. Νομίζω δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Ο Άρης μένει ζωντανός στα πηγάδια. Υπάρχει Θεός, επαναλαμβάνω, υπάρχει Θεός.